Για κάθε Έλληνα Κύπριο η αξία του Ολυμπισμού είναι δεδομένη. Τώρα, να έχεις αυτήν την τιμή να ήσουν μέλος μιας ομάδας που αντιπροσωπεύσε για πρώτη φορά την Κύπρο, ένα μικρό νησάκι στην Ολυμπιάδα, αυτό νομίζω ότι είναι μεγάλη τιμή, τύχη για μένα. Δηλαδή γράφτηκε μια ιστορία για τον Κυπριακό αθλητισμό το 1980. Θεωρώ ότι ήμουν πάρα πολύ τυχερή για τις στιγμές που ένιωσα και για να είμαι ειλικρινής, τότε δεν είχα καταλάβει τη σημασία. Ήμουν και πολύ μικρή. Ήταν κάτι που έτυχε, έγινε, αλλά μετά στην πορεία, χρόνια μετά, καταλαβαίνεις πόσο σημαντική ήταν εκείνη η στιγμή του 1980 και βασικά ήταν έναν ορόσημο για την πορεία του αθλητισμού στην Κύπρο. Δηλαδή ξεκίνησε ο αθλητισμός στην Κύπρο, δηλαδή να μπορεί η μικρή Κύπρος να φτάσει στα επίπεδα αυτά, να νιώθεις ότι βρέθηκε η χώρα σου σε μια Ολυμπιάδα. Αυτό με το πέρασμα του χρόνου γίνεται ακόμα πιο έντονο και νιώθω πιο χαρούμενη και πιο ευλογημένη που έζησα αυτές τις στιγμές. Ιδιαίτερα για τις κοπέλες νομίζω ότι ήταν ένας σταθμός για όλες τις αθλήτριες να νιώσουν ότι μπορούν να ζήσουν το όνειρο τους, να δοκιμάσουν. Αν δεν είναι κάτι άλλο να δοκιμάσουν. Αν πετύχεις, πέτυχες. Αλλά και η πορεία για να φτάσεις εκεί είναι πάρα πολύ σημαντική. Δηλαδή σε καλλιεργεί τόσο πολύ σαν άτομο που είτε καταφέρεις να το φτάσεις είτε όχι, ολόκληρη η πορεία σου δίνει φοβερά εφόδια για όλη σου τη ζωή. Γιατί σε κάνει καλύτερο σαν άνθρωπο. Μην ξεχνάμε τις αξίες του Ολυμπισμού. Όλα αυτά μπαίνουν μέσα στο σύστημα του κάθε αθλητή και τον κάνουν πιο καλόν άνθρωπο, γιατί είναι οι αξίες του Ολυμπισμού. Τώρα, το 1980 ήταν ιδιαίτερο σταθμός στα χρονικά της Κύπρου. Ήταν 5,5 χρόνια μετά την εισβολή. Δηλαδή, αντιλαμβάνεστε να βρεθούμε στην Αμερική, 4 άτομα, καμία σχέση με αθλητισμό, δηλαδή ούτε προετοιμασμένοι ήμασταν, ούτε ξέραμε τι θα βρίσκαμε μπροστά μας. Αλλά νιώθαμε περισσότερο πρεσβευτές της χώρας μας και αυτές ήταν και οι οδηγίες που είχαμε, αλλά το νιώθαμε, δηλαδή είχε προσφυγιάν εδώ, ξέρετε τι ζήσαμε. Και νιώθαμε πιο πολύ πρεσβευτές της χώρας μας παρά αθλητές. Δηλαδή να είσαι με τα χρώματα της Κύπρου σε έναν περιβάλλον, σε εκείνη τη γιορτή και να πρέπει να εξηγάς από πού είσαι, από πού ήρθες, τι συμβαίνει στην Κύπρο. Δηλαδή ο κόσμος ακόμα υπέφερε. Ήταν όντως στιγμές που έχουν ριζώσει μέσα μου και κάθε φορά που τις θυμάμαι είναι πραγματικά με καλλιέργησαν πάρα πολύ σαν άτομο. Τώρα η δεύτερη μου φορά ήταν πιο συνειδητή. Δηλαδή ήξερα που πήγαινα, τι έκανα, ένιωθα πιο πολύ αθλήτρια. Αλλά η πρώτη ήταν σημαντική για τη ζωή μου. Νομίζω σε κάθε Ολυμπιάδα, εκτός αν είσαι τυχερός να πιάσεις κανένα μετάλλιο για να βρεθείς στο βάθρο, η πιο συγκινητική στιγμή είναι της έναρξης, δηλαδή η τελετή έναρξης, εκεί να φορείς τα χρώματα της Κύπρου, να κυματίζει η σημαία της Κύπρου, είναι απερίγραπτα. Δηλαδή συναισθήματα που αν δεν τα βιώσεις, νομίζω δεν μπορείς να τα καταλάβεις, ούτε καν να τα περιγράψεις. Δηλαδή, νομίζω είναι η πιο συγκινητική στιγμή να μπαίνεις στο στάδιο, να κυματίζει η σημαία, να φοράς τα χρώματα της χώρας σου, γιατί εκεί νιώθεις ότι δεν είστε εδώ για μένα. Εντούτον το βάρος που κουβαλά ο κάθε Ολύμπιαν, γιατί δεν είναι ο εαυτός του, εκεί είναι η χώρα, αντιπροσωπεύεις ολόκληρη τη χώρα σου, μια ιστορία, μια κουλτούρα. Νομίζω είναι η πιο σημαντική στιγμή.
Ακόμα πιο δύσκολη ερώτηση. Εντάξει, εκεί τα συναισθήματα, ήταν συναισθήματα μητέρας, συναισθήματα Ολύμπια, συναισθήματα ενός ατόμου που παρακολουθεί τον αθλητισμό, χάνω αθλητική, οποιοδήποτε αθλητικό γεγονός. Πάντα νιώθω αυτή τη συγκίνηση σε οποιαδήποτε Ολυμπιάδα ή σε οποιοδήποτε άλλο χώρο βρίσκεται Κύπριος αθλητής, γιατί μου αρέσει να παρακολουθώ σε όλα τα φάσματα του αθλητισμού. Αλλά τώρα να βλέπεις το γιο σου, να αντιπροσωπεύει τη χώρα σου, εντάξει, αυτό ήταν ούτε στα πιο τρελά μου όνειρα. Εκείνη τη στιγμή ένιωσα σαν μια ταινία μπροστά μου να περνά όλη η διαδρομή του Γιάννου, που ήταν πάρα πολύ δύσκολη διαδρομή. Δηλαδή από την αρχή που αρχίσαμε να παίζουμε με το χιόνι, να αγαπήσουμε το βουνό, μέχρι να φτάσει να βρεθεί στο Πεκίνο σημειοφόρος, πέρασε μπροστά μου έτσι μια ταινία και λέω ό,τι έκαμε αυτόν το παιδί, γιατί ταλαιπωρήθηκε, δυσκολεύτηκε, είναι μια πάρα πολύ δύσκολη πορεία. Αλλά φτάνοντας εκεί τα ξεχνάς όλα και λες έφτασα, αντιπροσωπεύω τη χώρα μου και είμαι στο πιο ψηλό σκαλοπάτι που μπορεί να βρεθεί ένας αθλητής. Δηλαδή εκεί τα ξεχνάς όλα, τώρα να μας πει και ο ίδιος. Αλλά νομίζω ότι είναι η επιβράβευση όλων των κόπων και όλες οι θυσίες που έχεις κάνει, όλοι οι κόποι, όλα τα πάντα. Εντάξει, είναι δύο ιδιότητες που πάντα προσπαθούσα να τις διαχωρίσω. Δεν ξέρω αν τα κατάφερα. Δηλαδή, από τη μια ήταν η μητέρα που προσπαθεί να προστατεύσει το γιο της, να είναι δίπλα του, να προβλέψει τις δυσκολίες, να του συμπαρασταθεί και να τον χαίρεται. Και από την άλλη η Ολύμπια μάνα, η οποία ξέρει ότι για να φτάσει σε ένα στόχο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Δηλαδή οι δυσκολίες που θα βρει δεν έπρεπε η μάνα να μπει στη μέση για να τον προστατεύσει. Η Ολύμπια έπρεπε να είναι εκεί, να τον αφήσει, να βρει δυσκολίες, να βρει προβλήματα και να μπορέσει να τα ξεπεράσει. Γιατί αυτόν είναι ο πρωταθλητισμός, να μπορέσεις από μόνος σου να έχεις αυτή τη δύναμη να περάσεις όλα αυτά τα προβλήματα. Και εκεί νομίζω κατάφερα κάτι που ήθελα πάρα πολύ, να του δώσω αυτή την όθηση από μόνος του να ξεπεράσει αυτές τις δυσκολίες. Εκεί ήταν το θέμα μάνας και Ολύμπια. Δηλαδή σαν μητέρα ήθελα να τον προστατεύσω, αλλά σαν Ολύμπια αστόν να μπει μόνος του μέσα. Και εκεί νομίζω κατάφερα να του δώσω την ευθύνη, γιατί εκεί είναι το πιο σημαντικό, από μόνος του να τραβήξει το δρόμο του και το βάρος αυτής όλης της πορείας για να φτάσει στο σημείο να γίνει Ολύμπια. Λοιπόν, να βλέπεις το γιο σου στην μάχη με τόσο πολύ μπίσμα, τέτοια συγκέντρωση, ήταν κάτι πολύ συγκινητικό. Ένιωθα τον εαυτό μου μέσα από εκείνον, ειδικά τη στιγμή της διαδρομής του όταν ξεκίνησε. Ένιωθα ότι ήμουν μαζί του, δηλαδή ότι έτρεχα μαζί του εκείνη τη στιγμή. Αλλά εκείνο που με έκανε να νιώσω πάρα πολύ περήφανη είναι ότι έχτιζε τη δική του ιστορία. Γιατί ήταν πάρα πολύ βαρύ το όνομα που κουβαλούσε. Δηλαδή η κληρονομιά της οικογένειας και εμένα και του αδερφού μου. Η αθλητική ιστορία όλης της οικογένειας, εκτός από το δικό του βάρος που είχε εκείνη τη μέρα, νομίζω ότι κουβαλούσε, και αυτό νιώθα πολλές τύψεις όλα αυτά τα χρόνια, κουβαλούσε και το δικό του άγχος. Οπότε εκείνη την ώρα όταν τον είδα με πόση αφοσίωση έκανε αυτή τη διαδρομή, ένιωσα ότι απελευθερώθηκε, έγραψε τη δική του ιστορία, μπήκε το όνομα του στον αθλητισμό
και δρεώθηκε ο ίδιος σαν άτομο. Δεν ήταν πλέον ο γιος μου. Δεν ήταν κάτι από το παρελθόν ο Γιάννος. Είχε γράψει τη δική του ιστορία και θυμάμαι όταν έκανε την πρώτη του διαδρομή με πήρε τηλέφωνο ο αδερφός μου που είχε το ίδιο άγχος μαζί μου γιατί του δώσαμε αυτή τη σκητάλη με όλο αυτό το βάρος και μου λέει τέλειωσε. Ο Γιάννος έγραψε τη δική του ιστορία στο σκι, στον αθλητισμό. Τώρα είναι ο Γιάννος, δεν είναι ο γιος της Λίνας ή ο αδερφότεχνος του Σωκράτη. Οπότε ναι, ήταν πραγματικά πάρα πολύ συγκινητικό. Και εκείνο που δεν θα ξεχάσω ποτέ ήταν όταν τέλειωσε τον αγώνα, μας πήρε τηλέφωνο. Εντάξει, όταν είδα εκείνο το χαμόγελο, εντάξει, δεν μπορώ να σας περιγράψω τι ένιωσα, αλλά μόνο που κοίταξε ο ένας τον άλλο με τα βλέμματα, δεν χρειάστηκε να πούμε κάτι. Μόνο το βλέμμα μεταξύ μας, εντάξει, ξεχάνεις ό,τι δυσκολίες πέρασες και ό,τι δυσκολίες πέρασε ο ίδιος και όλη η οικογένεια, γιατί ήταν όλη η οικογένεια σε αυτό. Δηλαδή ο πατέρας του, ο αδερφός του, είχαν σημαντικό στίγμα στη ζωή τους με την πορεία αυτή του Γιάννου. Οπότε ήταν μαζί μας όλη η οικογένεια, εκτός από τον πατέρα και τον αδερφό και η ευρύτερη οικογένεια, παππούδες, γιαγιάδες, θείοι, φίλοι. Και ευχαριστώ όλους για τη συμπαράσταση, η Ομοσπονδία, οι προπονητές του. Ξέρεις, εκείνη τη στιγμή λέει Θεέ μου ευχαριστώ, είμαι ευλογημένη που έζησα αυτή τη στιγμή. Καταρχάς, που τις πρώτες φορές που πολλά μικρή ηλικία που αρχίσα το σκι, εντάξει, δεν θυμούμαι πάρα πολλά πράγματα που τότε, αλλά το μόνο που θυμούμαι είναι ότι μου άρεσε να είμαι έξω, να έχω την επαφή με το χιόνι, την ελευθερία που νιώθεις στο βουνό. Οπότε κατάλαβα ότι να το πάρω πιο σοβαρά ήταν σαν μεγάλωνα. Κατάλαβα ότι σε μια φάση, λόγω του πρωταθλητισμού, έκανα διάφορα αθλήματα σε αυτή την ηλικία. Σε μια φάση σταμάτησα τα άλλα αθλήματα και συνέχισα το σκι. Άρα μετά κατάλαβα ότι κάτι πάει να γίνει, να το πάρω πιο σοβαρά το συγκεκριμένο άθλημα. Μετά αποφάσισα να πάω στην Αμερική να σπουδάσω και μπήκα στην ομάδα του σκι στο πανεπιστήμιο. Βασικά ήταν ο λόγος που πήγα Αμερική. Άρα για μένα κατάλαβα ότι να το πάρω όσο μπορώ βασικά για να καταφέρω να κάνω κάτι παραπάνω. Άρα με το να πηγαίνω εκεί για σπουδές κατάλαβα ότι ήταν η προτεραιότητα μου ήταν το σκι. Σίγουρα να μεγαλώνω μια μητέρα που εκπροσώπησε τη χώρα μας για πρώτη φορά. Νιώθω μια μεγάλη ιδιαιτερότητα, περηφάνεια, γιατί μεγάλο τούτο που έκαμε. Έμαθε μου τις αξίες, έμαθε μου ότι δεν έρχεται κάτι εύκολο στη ζωή. Άρα ότι και να θέλεις να κάνεις πρέπει να το κάνεις, να τα δώσεις όλα βασικά για να κάνεις ό,τι θέλεις, για να πετύχεις. Σίγουρα είχα και ένα βάρος επειδή ήμουν ως αθλητής. Είχα την μητέρα μου που είχε πάει σε 2 Ολυμπιάδες, ήμουν εγώ πιο μικρός, είχε μια σύγκριση, είχε έναν, ας το πούμε, όχι σύγκριση, αλλά ένιωθες έναν βάρος ότι όλοι περιμέναν και που σέναν να κάνεις το ίδιο πράγμα. Αλλά εντάξει, το καλό ήταν ότι η μητέρα μου είχε τις ίδιες προσδοκίες. Για παράδειγμα, μου έβαλαν την πίεση να ακολουθήσω τα βήματα της. Άρα δεν είχα την πίεση, να το πούμε, που γίνει, αλλά είχα την πίεση που έβαλα εγώ στον εαυτό μου. Οι συμβουλές δεν ήταν απλά για τον αθλητισμό, ήταν γενικά για
το πώς μεγάλωνα, πώς συμπεριφέρομαι, πώς το ίδιο που είπα πριν, τις αξίες, τον τρόπο που θέλεις να κερδίσεις κάτι, ότι δεν θα σου έρθει κάτι εύκολο. Άρα ήταν ένας συνδυασμός με τα πράγματα που με λαλούσαν ως μητέρα και γιος και εκείνα βοηθούσαν ως μητέρα Ολύμπιαν και αθλητή. Άρα ένας συνδυασμός που είναι όπως ο αθλητισμός βοηθά σε να γίνεσαι καλύτερος. Άρα οι συμβουλές ήταν απλές, αλλά στη διάρκεια είναι εκείνες που σε κρατούν για το στόχο που θέλεις για να γίνεσαι κάθε μέρα καλύτερος. Μόλις πήρα την πρόκριση για το Πεκίνο, σίγουρα έφυγε ένα βάρος που μέσα μου, γιατί ήταν ένας στόχος μακροχρόνιος και ήταν η φάση που κατάλαβα ότι εντάξει, κατάφερα να κάνω τούτο που ήθελα να κάνω τον τελευταίο καιρό. Εντάξει, επειδή κουβαλάς και ένα βάρος εκπροσώπησης της χώρας, επειδή πάει στο Πεκίνο, είμαι ο Γιάννος, εκπροσωπώ την Κύπρο, άρα σίγουρα εκπροσωπάς όλον το νησί. Ένα νησί που το ξέρουν όλοι για τη θάλασσα και πάει στους χειμερινούς αγώνες και είναι όλοι κάπως που την Κύπρο τι κάνεις δαμέ. Έτσι ο στόχος ήταν να πάω για μένα να εκπροσωπήσω την Κύπρο όσο καλύτερα μπορούσα. Να πάρω μια σεβαστή θέση και να έχω την Κύπρο στο πίνακα με τις άλλες όλες χώρες. Τις άλλες όλες τις χώρες στους Ολυμπιακούς. Τη βλέπω και τα δύο βασικά. Και ως Ολυμπιάν και ως μητέρα. Γιατί νομίζω να μπορείς να το βάλεις σε έναν. Τη βλέπεις σαν μητέρα για τα καθημερινά, για το πώς είσαι, για το τι πρέπει να κάνεις. Αλλά σίγουρα άμα σου διάγει κάποιες συμβουλές για το άθλημα, δεν μπορείς να θεωρείς μόνο σαν μητέρα. Θεωρείς έναν άλλον κομμάτι, το γεγονός ότι ήταν αθλήτρια, ήταν Ολύμπια, άρα νιώθεις ότι ακούεις κάτι που κάποιον έτσι λίγο πιο... Δεν είναι ότι απλά είπε μου το μαμά μου. Εντάξει, θεωρείς το έτσι, έχεις έναν στάνταρτ ότι πρέπει άκου την, κάτι πρέπει να ξέρει. Εγώ θα έλεγα προσωπικά ότι δεν έχω μια συγκεκριμένη ξεχωριστή αναμνήση στο σκι, γιατί είχε πάρα πολλές αναμνήσεις, πολλά και διάφορα, είτε καλά είτε κακά, άρα δεν έχω ένα συγκεκριμένο συμβάν μες στο μυαλό μου το οποίο εκείνο είναι το πιο ξεχωριστό τα τελευταία χρόνια στο σκι, γιατί είχε πάρα πολλά. Στο σκι γίνονται τα πάντα, ενώ είτε σε θέμα αθλητισμού, είτε σε θέμα ταξιδιού, είτε σε θέμα... Είχε διάφορα το ταξίδι. Ο Γιάννος μας έχει προσφέρει πολλές συγκινήσεις σε όλο αυτό το ταξίδι του, αλλά δεν θα ξεχωρίσω κάποια στιγμή. Απλώς για μένα ήταν πολύ σημαντικό ότι μεγάλωσα και τα δύο μου τα παιδιά σε έναν περιβάλλον που αγάπησαν τον αθλητισμό γενικότερα, όχι μόνο το σκι, γιατί είμαι και εγώ άτομο που λατρεύω τον αθλητισμό. Αγάπησαν το βουνό, τη φύση και έπιασαν από το σκι όλα τα όμορφα. Δηλαδή να μπορείς να περάσεις μια μέρα πάνω στο βουνό, να χαλαρώσεις, να νιώθεις αυτή την ελευθερία, να αναπνεύσεις καθαρόν αέρα,
να μπορείς να πας στο βουνό και το χειμώνα και το καλοκαίρι. Ήταν για μένα μια σκητάλη που παρέλαβα από τη δική μου μητέρα και ήθελα να παραδώσω στα παιδιά μου. Και θα είμαι πολύ χαρούμενη αν καταφέρουν να το κρατήσουν, που νομίζω βλέποντας και το μεγάλο μου το γιο του αρέσει πάρα πολύ το βουνό. Νομίζω είναι μια παρακαταθήκη που μπορούν να κρατήσουν και να περάσουν και ήδη στις δικές τους οικογένειες, γιατί νομίζω είναι και αυτή η αξία του ολυμπισμού, να γίνεις κι εσύ καλύτερος σαν άνθρωπος και με το να αγαπάς τη φύση, να μπορείς να ζήσεις τη φύση, πιάνεις πάρα πολλά πράγματα. Δεν είναι συγκεκριμένα ένας αγώνας, αν τον κερδίσεις, αν τον χάσεις, είναι κάτι περισσότερο. Είναι βιώματα ζωής, τα οποία νομίζω έχουν περάσει. Νομίζεις σωστά. Εγώ από τον Γιάννο έμαθα πολλά. Δηλαδή, άλλο να λέμε, να περάσουμε αξίες, οι αξίες του ολυμπισμού, το να προσπαθείς, δεν είναι τίποτε εύκολο στη ζωή, είναι αυτά που λέμε όλοι σαν γονείς. Αλλά να βλέπεις το παιδί σου να τα υλοποιεί όλα αυτά, εκεί μαθαίνεις ακόμα περισσότερο ότι δεν είναι μόνο θεωρία. Ναι, όταν θέλει κάποιος μπορεί. Ναι, όταν κουραστεί κάποιος έχει αποτέλεσμα. Ναι, όταν αφιερώσει ολόκληρη ζωή για να φτάσει κάπου, θα φτάσει κάπου. Δηλαδή, αυτά μου τα δίδαξε ο ίδιος μέσα από την πορεία του, ότι δεν είναι μόνο θεωρία, μπορεί να γίνει. Όταν βάλεις στόχους, μπορείς και γίνεσαι και καλύτερος άνθρωπος. Και αυτό πάλι το πήρα από τον ίδιο. Εντάξει, εγώ πήρα τη θεωρία. Έκαμε στην πράκτης όμως. Ναι, εντάξει, βασικά είναι το ίδιο πράγμα που λέμε. Εγώ με τούτα που άκουα και με τούτα που προσπαθούσε να μου μάθει, προσπάθησα και εγώ να τα υλοποιήσω. Αλλά εντάξει, δεν είναι ότι ό,τι και να κάνεις να σου φκεί επειδή έβαλες τη δουλειά, έβαλες τον κόπο, είναι μια φόρμουλα, εντάξει, κάνεις το να σου φκεί. Η ζωή είναι απρόβλεπτη, θέλεις και τύχη, θέλεις... Σίγουρα είναι η πορεία. Μπορεί να μην φτάσεις, αλλά κατά τη διάρκεια της πορείας πιάνεις πάρα πολλά σαν άτομο. Σίγουρα, είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Και καλλιεργείς τον εαυτό σου, πώς συμπεριφέρεσαι. Δηλαδή είναι αξίες ζωής. Εγώ θα ήθελα βασικά το μόνο που θα ήθελα να πω είναι ότι ένας αθλητής που θέλει να πάρει ένα αθλήμα σοβαρά, ειδικά που την Κύπρο, να μην τον περιορίζει το γεγονός ότι, για παράδειγμα, εμείς του σκι δεν έχουμε το ίδιο infrastructure που έχει ένας Ευρωπαίος, για παράδειγμα. Οι μέρες που κάνεις προπόνηση που την παιδική ηλικία είναι ίδιες. Δεν μπορείς να συγκριθείς μαζί του στο θέμα προπόνησης. Αλλά το που θέλω να πω είναι ότι πρέπει με εκείνον που έχεις οτιδήποτε και να μην έχεις κάτι, να προσπαθείς να τα δίνεις τα πάντα για εκείνο το όνειρο που βλέπεις εσύ, για εκείνο το στόχο που έχεις. Και να μην σκέφτεσαι, εγώ έχω το θέμα, ενώ ο άλλος αθλητής βρίσκει τα πολλά πιο εύκολα από σένα και πιο εύκολο να πετύχει. Αν επιμένεις και έχεις πείσμα και πιστεύεις σε έναν όνειρο, πρέπει να πάεις να το πολεμήσεις και να δεις πού να πάει. Ο Γιάννος έδωσε συμβουλές για τους νεαρούς, εγώ να δώσω για τους πιο μεγάλους. Η συμβουλή που θα έδινα σε όποια γονιό, όποια μητέρα, είναι να αναγνωρίσει τι θέλει το ίδιο του το παιδί. Να μην καταπιέσει το παιδί του, να μπει σε έναν οποιοδήποτε πεδίο χωρίς να είναι επιλογή του ίδιου του παιδιού. Πρέπει το κάθε παιδί να βρει το δικό του δρόμο. Εκεί είναι η σημασία του κάθε γονιού. Να βοηθήσεις το παιδί σου να βρει εκείνο που του αρέσει, εκείνο που του αγαπάει. Γιατί αν δεν αγαπάς κάτι, όσο και να προσπαθήσεις, όσο και να παλέψεις, δεν μπορείς να βγάλεις τον καλύτερο σου εαυτό. Και δεν σημαίνει ότι όλοι πρέπει να φτάσουμε
τόσο ψηλά. Το κάθε παιδί έχει τα δικά του χαρίσματα. Βρέστε αυτά τα χαρίσματα των παιδιών σας. Σταθείτε δίπλα τους με αγάπη και στις επιτυχίες και στις αποτυχίες. Και το πιο σημαντικό είναι το κάθε παιδί να μπορέσει να βρει το δικό του δρόμο. Να μην είναι η σκιά ούτε του γονιού, ούτε του αδερφού, ούτε της κοινωνίας. Να μπορέσει να βγάλει τον εαυτόν του το κάθε παιδί, να είναι ευτυχισμένο. Γιατί αν δεν κάνεις κάτι που αγαπάς, δεν θα είσαι ποτέ ευτυχισμένος. Και η ευτυχία είναι το παν.